Τέλος στα μετρητά στην Ελλάδα. Πλέον μπαίνει κόφτη στις συναλλαγές των μετρητών από 1.500 ευρώ που ήταν το όριο στα 500. Επίσης μπαίνουν πάρα πολλοί άλλοι περιορισμοί όπως στην αγορά των ακινήτων ή και σε οποιαδήποτε συναλλαγή για αγορά προϊόντων υπηρεσιών μεταξύ πολιτών και επιχειρήσεων θα πρέπει να γίνεται μόνο ψηφιακά. Είτε δηλαδή με τραπεζικές μεταφορές είτε με κάρτα και όχι με μετρητά. Ο στόχος είναι η κατάργηση των μετρητών. Φυσικά αυτό δεν μπορεί να γίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Χρειάζεται ακόμα να πάμε στο περίπτωμα με τα 2-3 ευρώ και να αγοράσουμε τσιγάρα, μια σοκολάτα και κάτι ακόμα. Αλλά ο στόχος μέχρι το 2030 είναι η ολοκληρωτική κατάργηση των μετρητών στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Και γι' αυτό θα υπάρχει ένα μεταβατικό στάδιο, το οποίο πρώτα ξεκινάει με τον περιορισμό της χρήσης των μετρητών, όπως πρώτα έχει επιβάλει η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση στα 1.500 ευρώ. Αλλά στην Ελλάδα, επειδή από ό,τι φαίνεται πρακτικά γίνεται μεγαλύτερη φοροδιαφυγή από τις άλλες χώρες, τώρα μεταξύ μας για τους πολίτες αυτό δεν αποτελεί και κάποιο πρόβλημα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα για την κυβέρνηση και για τους απ' έξω που ελέγχουν τις κυβερνήσεις και τις κεντρικές τράπεζες. Αλλά σαν μέτρα για να καταπολεμήσουν αυτή την φοροδιαφυγή έχουν κατεβάσει τον όριο των συναλλαγών στα 500 ευρώ. Και η αγορά ακινήτων, αλλά σκεφτείτε και για τους ελεύθερους επαγγελματίες, γιατί το πρόβλημα για την κυβέρνηση είναι ότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες δηλώνουν εισοδήματα το χρόνο κάτω από το όριο του βασικού μισθού. Και οι εντολές αυτές έχουν δοθεί από την παγκοσμιοποίηση, δηλαδή από το ΔΝΤ και όσους ελέγχουν ΔΝΤ, Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποιος θα μου πει Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, κάποιος θα μου πει τώρα Rothschild, Rockefeller. Όποιος είναι και όλοι αυτοί μαζί τέλος πάντων έχουν αυτό το στόχο να καταργήσουν ολοκληρωτικά τα μετρητά, αλλά σε πρώτη φάση θα ξεκινήσουν με τον περιορισμό στη χρήση των μετρητών. Ήδη έχω αναλύσει και πριν μερικούς μήνες ένα βίντεο πολύ αναλυτικά για τον ερχομό των CBDC όπου δουλεύουν αυτή τη στιγμή και πιθανόν να ξεκινήσει η χρήση τους από το 2024, γιατί ήδη θα συζητήσουν μέχρι το τέλος του χρόνου και θα πάρουν κάποιες αποφάσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πιο αναμενόμενο είναι να ξεκινήσει η χρήση τους από το 2026, αλλά μέχρι το 2030 προβλέπεται στις πιο αναπτυγμένες χώρες του κόσμου και σε όλη την Ευρώπη να υπάρχει η κατάργηση των μετρητών και η χρήση των CBDCs. Για όποιον δεν ξέρει τι είναι CBDC, Central Bank Digital Currency. Μόνο ψηφιακό χρήμα και τίποτα άλλο. Δηλαδή που δεν θα μπορείς να το κάνεις ανάληψη από κάποιο ATM σαν μετρητό στο χέρι σου, αλλά μόνο ψηφιακό. Και έχει τεράστια διαφορά από το χρήμα που έχουμε αυτή τη στιγμή, παρόλο που είναι εν μέρει ψηφιακό και αυτό που χρησιμοποιούμε για τις περισσότερες συναλλαγές τουλάχιστον, γιατί θα έχει διαφορετικούς κανόνες για το πώς θα λειτουργεί και πόσο θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Θα υπάρχει ψηφιακό χρήμα για τους καταναλωτές και θα υπάρχει διαφορετικό ψηφιακό χρήμα με άλλους κανόνες για τις επιχειρήσεις. Περισσότερες λεπτομέρειες στο βίντεο που έχω κάνει για τα CBDCs που θα εμφανιστεί κάποια στιγμή το link εδώ πάνω. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο είναι τεράστιες προσπάθειες για να αποτρέψουν την φοροδιαφυγή. Και εδώ υπάρχει μια τεράστια διαμάχη μεταξύ του κόσμου, του απλού πολίτη, με τις κυβερνήσεις. Γιατί η κυβέρνηση θεωρεί ότι είναι μαύρο το χρήμα αν δεν έχεις πληρώσει το φόρο, αλλά ο ίδιος ο φόρος είναι στα αλήθεια αντισυνταγματικός και παράνομος. Αλλά σε αυτή την περίπτωση παράνομα θα κριθεί μόνο ο πολίτης ο οποίος δεν πληρώνει το φόρο του. Και ξέρω ότι γύρω από αυτό υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές απόψεις και τοποθετήσεις πάνω σε αυτό. Ο καθένας μπορεί να έχει τη δική του άποψη. Είναι απολύτως σεβαστό για το τι θεωρεί κάποιος ότι είναι το σωστό σε αυτή την περίπτωση. Και αν ρωτάτε τη δική μου άποψη σαν αντιμετώπιση πάνω σε αυτό το θέμα, είναι λοιπόν η εξής. Καταρχήν, δεν βγάζει πουθενά μόνο η σύγκρουση με την κυβέρνηση και να προσπαθείς να αποφεύγεις τους φόρους, και που είναι παράνομοι όπως είπα και πριν, δεν βγάζει πουθενά, αλλά αυτό που είναι πιο έξυπνο και έχει αποδειχτεί από όταν έχουν ξεκινήσει και υπάρχει αυτή η φορολογία σε αυτό το πλανήτη, είναι όταν κάποιος κάνει τα εξής πράγματα. Πρώτον, καταλαβαίνει τους κανόνες του παιχνιδιού, του χρήματος και τι ακριβώς παίζεται. Και δεύτερον, όταν ο ίδιος αναλαμβάνει υπευθυνότητα και δράση πάνω σε αυτό. Τώρα, αυτό είναι πολύ γενικό και πιθανόν κάποιος να μην καταλάβει ακριβώς αυτό που λέω σε αυτό το βίντεο και είναι απόλυτα κατανοητό και δεν μπορώ να τα καλύψω όλα αυτά μέσα σε ένα βίντεο. Αλλά όταν λέω υπευθυνότητα και δράση, σημαίνει λοιπόν ότι ψάχνεις μόνος σου και μαθαίνεις τους κανόνες του παιχνιδιού του χρήματος και ακριβώς τι παίζει με τη φορολογία, και από εκεί και πέρα θα βάλεις τις δικές σου στρατηγικές για το πώς θα βγεις κερδισμένος από αυτή την κατάσταση. Γιατί και φοροδιαφεύγοντας δεν σε βγάζει πουθενά. Τώρα δεν μιλάμε για μερικά εκατοστάρικα που δεν θα πληρώσεις στην εφορία, αλλά μιλάμε λοιπόν για πιο σοβαρές καταστάσεις. Γιατί τώρα βάζουν περιορισμούς στα πάντα, πλέον θα βάλουν ΦΠΑ και στα Airbnb και τέλη, θα έχεις και έξτρα φορολογία στα Airbnb αν κάποιος κάνει από εσάς, που σίγουρα αρκετοί από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο έχετε Airbnb. Έτσι λοιπόν θα υπάρχει πολύ μεγάλος περιορισμός. Από την άλλη, πάντα υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις.
δεν μπορεί να υπάρχει ένα πρόβλημα χωρίς να υπάρχουν τουλάχιστον άλλες 99 λύσεις για αυτό το πρόβλημα. Φυσικά ο καθένας μπορεί να αποφασίσει ό,τι θέλει. Μπορεί να γρινιάξει αυτό, μπορεί να συνεχίσει να φοροδιαφεύγει και δεν προσπαθώ να περάσω κάποιο ηθικό δίδαγμα σχετικά με την φορολογία, ότι είναι σωστό ή δεν είναι σωστό να την πληρώσουμε. Θα το αφήσω πάνω σε εσάς να το κρίνετε μόνοι σας. Αλλά ξέρω ότι πρακτικά δεν βγάζει πουθενά μόνο στο να προσπαθείς να αποφύγεις, αντί να το κάνεις αυτό και να το κάνεις και νόμιμα, γιατί υπάρχουν και τρόποι να το κάνεις νόμιμα, και να βρεις και άλλους τρόπους απλώς στο να αναπτυχθείς και να βγάζεις παραπάνω χρήματα ή να δεις διάφορες άλλες εναλλακτικές λύσεις. Τα κρυπτονομίσματα αποτελούν επίσης μια καλή εναλλακτική λύση για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος και ειδικά για την οικονομική ελευθερία. Και όταν λέω οικονομική ελευθερία, εννοώ με την έννοια το να μπορείς να χρησιμοποιείς ανά πάσα στιγμή οποτεδήποτε θέλεις τα χρήματά σου και σε οποιοδήποτε σημείο στο πλανήτη. Γιατί από εδώ και πέρα θα υπάρχει όλο και περισσότερος περιορισμός στη χρήση των δικών μας χρημάτων, στη χρήση των δικών μας περιουσιακών στοιχείων, και αυτός είναι ένας από τους λόγους που είμαι all in στα κρυπτονομίσματα. Και όποιος δεν ξέρει ακόμα ακριβώς τι είναι τα κρυπτονομίσματα, μπορεί να δει αρκετά βίντεο που έχω ανεβάσει ήδη σε αυτό το κανάλι και να διαβάσει το βιβλίο το οποίο κυκλοφόρησε πρόσφατα. Είναι πλέον διαθέσιμο σε όλα τα βιβλιοπωλεία και link στην περιγραφή του βίντεο για όποιον θέλει. Γιατί όπως σας είπα, θα υπάρχει μια τεράστια διαμάχη στην παγκόσμια οικονομία και στο μεταξύ ελευθερίας και στη χρήση του δικού μας χρήματος. Το δούνο του μαζί με αυτούς που τους ελέγχουν από πίσω προσπαθούν επίμονα να ασκήσουν ολοκληρωτικό έλεγχο πάνω στο τραπεζικό σύστημα. Και εδώ βλέπουμε μια δήλωση από τον πρόεδρο της BIS, που είναι Bank for International Settlements. Για όποιον δεν ξέρετε, είναι η κεντρική τράπεζα των κεντρικών τραπεζών, που σημαίνει ότι δίνει τις οδηγίες για το τι θα πρέπει να κάνει κάθε κεντρική τράπεζα στον κόσμο. Analysis on CBDC, in particular for the use of general use, we tend to establish the equivalence with cash, and there is a huge difference there. For example, in cash, we don't know, for example, who's using a $100 bill today. We don't know who is using a 1,000 peso bill today. Εδώ πέρα λέει το εξής, ότι προσπαθούν μέσα από τα CBDCs να ασκήσουν ολοκληρωτικό έλεγχο στα χρήματα, γιατί δεν μπορούν τώρα να παρακολουθήσουν τον κάθε πολίτη που πάει και εξοδεύει $100, λέει, και δεν ξέρουμε τι ακριβώς αγοράζει με αυτά τα χρήματα, που ουσιαστικά σου λέει ότι θέλουμε να περιορίσουμε τη ελευθερία σου και να ελέγχουμε τα πάντα, και λόγω της τεχνολογίας πλέον θα μπορούμε να ασκήσουμε περιορισμούς. Το λέει και το αναφέρει ξεκάθαρα. Είναι από το δικό του το στόμα, δεν είναι δικά μου λόγια. Και για όλα αυτά που λέω, φυσικά θα υπάρχουν και οι παραπομπές κάτω στην περιγραφή του βίντεο για να τα μελετήσει κάποιος με την ησυχία του. Σε κάποια σημεία λέω την άποψή μου και σε άλλα είναι γεγονότα τα οποία μπορείτε να τα διασταυρώσετε και μόνοι σας. Και αυτό λοιπόν που κάνω και εγώ, ξαναλέω, και που προτείνω για τον καθένα, είναι να μάθει τους κανόνες του χρήματος και του συστήματος και να αναλάβει δράση ο ίδιος για το τι θα κάνει, να καθορίσει ο ίδιος για το τι και πώς θα κινηθεί πάνω σε αυτό το θέμα. Μοιάζει πολύ γενικό, αλλά έχω δώσει αρκετές οδηγίες στα προηγούμενα βίντεο, είτε στο πώς να μάθει κάποιος, είτε και στο πώς να φτιάξει ένα mindset για να βελτιώσει τη δική του οικονομική κατάσταση. Δεν θα υπάρχει κάποια ονειρική κυβέρνηση όπου θα βγει μια μέρα και θα τα καταργήσει όλα. Είναι αδύνατον πλέον. Είναι πιο εύκολο να γίνει ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος και να ξαναξεκινήσουμε από το μηδέν, παρά να δεις μια κυβέρνηση όπου θα αλλάξει ξαφνικά όλο το τραπεζικό σύστημα και θα τα κάνει όλα αυτά. Έχει φτάσει πλέον σε τέτοιο σημείο η κατάσταση αυτή στο πλανήτη. Και από την άλλη, λοιπόν, και πάλι πάντα μπορείτε να κάνετε κάτι. Ο καθένας από εσάς. Υπάρχουν άπειρες λύσεις. Αλλά αν απλώς κάποιος ακολουθήσει αυτό το mindset ότι τώρα θα κάνω τη δουλειά, μετά θα πάω να δω τηλεόραση και μετά είναι Παρασκευή βράδυ και θα πρέπει να πάω έξω και είναι Σάββατο βράδυ και θα πρέπει να πάω έξω και θα πρέπει να κάνω αυτό και θα πρέπει να δω ποδόσφαιρο και θα πρέπει να κάνω εκείνο και το ένα και το άλλο, και είσαι συνέχεια busy και δεν αφιερώνεις χρόνο στο να μάθεις κάτι παραπάνω, στο να κάνεις λίγο personal development ή να μάθεις τους κανόνες του παιχνιδιού του χρήματος, που πλέον υπάρχουν οι πληροφορίες με κάθε μορφή. Αν τα θες με βίντεο, με ηχητικό, αν τα θες γραπτά, αν τα θες ακουστικά, αν τα θες με AI, με όποιο τρόπο τα θέλεις πλέον. Δεν υπάρχει κάποια δικαιολογία. Υπάρχει από τη μία το πρόβλημα και από την άλλη άλλες 99 λύσεις πάνω σε αυτό. Αυτά λοιπόν ήθελα να μοιραστώ μαζί σου σε αυτό το βίντεο σήμερα. Θέλω να ακούσει και δική σου άποψη κάτω στα σχόλια. Ένα like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει ακόμα, μια κοινοποίηση στο βίντεο στα social media και τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Καλή συνέχεια και πολλές επιτυχίες.